Γεια σας, είμαστε οι Boss Bowser και αυτό είναι το δεύτερο επεισόδιο της σειράς Σπάστο. Έχετε βαρεθεί να χάνετε συνεχόμενα στο PlayStation και να μην μπορείτε να ξεσπάσετε τα νεύρα σας πουθενά? Σας έχουμε τη λύση. Ορίστε πώς να ξεφορτωθείτε ένα χειριστήριο του PlayStation 2. Με μια κοτρώνα. Πρώτα, Καλή διασκέδαση. σπάτε αυτό. Μετά, Αφού έχει δολοφονηθεί για τα καλά. κόβετε το καλώδιο. Και μετά το καλύτερο, σπάτε το τηλεχειριστήριο με την κοτρώνα. What the fuck? Σου πάει και η κοτρώνα λίγο, αλλά... Ολικός θάνατος! Τα κομμάτια διασκορπίζονται παντού! Ω Δημητρική πλακέτα! Πίσω! Αου, μου λες το μάτι! Κοίτα εδώ!